Μια φορά και έναν καιρό, ήταν ένας βοσκός με τα πρόβατά του σε ένα χωράφι. Στεκόταν ανάμεσά τους, καθώς έβοσκαν. Στον ουρανό, ο ήλιος έλαμπε λαμπερός, ανάμεσα στα σύννεφα. Ο αέρας τον πλησίασε και του είπε: «Γεια σου, ήλιε. Θες να παίξουμε ένα παιχνίδι?» «Τι είδους παιχνίδι?» ρώτησε ο ήλιος. «Βλέπεις αυτόν το βοσκό εκεί κάτω? Για να δούμε ποιος μπορεί να βγάλει το παλτό του». Ο ήλιος συμφώνησε και ο αέρας ξεκίνησε πρώτος. Πήρε μια πολύ βαθιά ανάσα και φύσηξε πολύ δυνατά. Ο βοσκός άρπαξε το παλτό του με τα δύο του χέρια σφιχτά. Όσο δυνατότερα φυσούσε, τόσο περισσότερο έσφιγγε το παλτό του. Τελικά, αφού δεν τα κατάφερε, σταμάτησε. Ακολούθησε ο ήλιος. Άρχισε να λάμπει και να γίνεται όλο και πιο ζεστός. Ο βοσκός ζεσθενόταν. Μετά από μερικά λεπτά, άφησε το παλτό του να γλιστρήσει και να πέσει στο έδαφος. Μετά από αυτό, ο ήλιος κοίταξε τον άνεμο και του είπε: «Είναι καλύτερα να πείσεις κάποιον να κάνει κάτι με τη θέλησή του, παρά να τον αναγκάσεις να το κάνει».